Θα στα βάλουμε εμείς, θα τα κλέψουμε όλα πρώτα. Ένας θα μπει εδώ. Μανώ, θα στην Αγίου Μελετήσια χαρά να πάρει σου είπα εμείς την τυπικότητα ρε φίλε ρατσιστή. Μαλαμάρας. Με έχετε βάλει στόχο, Πάμε για γκολ! Μπράβο! Έχουν αντιπίθεση οι αντίπαλοι. Θα γυρίσω και τα λέω. Ρε Κυρίτσι, έλα ρε μαλάκα, σήκωσε έτοιμα. Τελειώσαμε τη φάση. Εκεί τρέχουμε γύρω. Απευθείας, πίσω. Πέτρο και άλλα. Πες μας έντυπος πρώτη προπόνηση. Πολύ ωραία. Γίνεται σοβαρή δουλειά στην ομάδα. Τρομερός προπονητής, απίστευτος. Νέος, παλιός παίχτης, μας καταλαβαίνει, μας αγαπάει, τον αγαπάμε, τον στηρίζουμε. Κόφτω αυτό. Αυτά. Κουράστηκες? Ναι. Εκείνη μου κάνεις πλακά. 54 έδειξε πριν. 73 πόσο? 73-45 μισό. Μπράβο ρε, βάλε άλλη τη βλέπουμε τα λες. Τα λέει ωραίο βάλε. Ξέρω πάλι έτσι. Να σου κάνω μια ερώτηση. Έλα ρε. Γιατί δεν είσαι κανένα νησί διακοπές είσαι εδώ μαζί μας? Άσε ρε φίλε, βέβαια. Αυτό που κάνουμε τώρα είναι πάρα πολύ σοβαρό. Για κάποιον που το θεωρεί αστείο, μπορεί να βγει από την πόρτα να πάει να στο κηλικείο. Είναι ένα δεκάλεπτο που ακολουθούμε 100%. Κάποια στιγμή σταματάει η ανάσα και μένουμε ένα λεπτό χωρίς αέρα μέσα μας. Εντάξει. Για δώσε λίγο.
Είναι ο Λαρίνης παρέναξε. Πάμε. Εσείς κάνετε πριν χάτε. Να έχει ένας που μιλάει το slang. Έτσι. Και το ειδαγκώσει ο Άγγελος. Και το βάλε στο πιάτο μου. Γεια σας, τι κάνετε?
Το δίκαια σπίτης. Κοίταξε μέσα. Το πιάτο βλάκας. Στάθερα όμως ωραίος. Καταδούλα. Για καταγράψει αυτά. Θα τα βλέπουν οι μανάδες τους, να είναι περήφανοι. Νίκος χρονάνε! Εντάξει, full μπαταρία. Full μπαταρία. Θα τους σκίσει σήμερα.
Κάνεις τίποτα. Μικές, που κάνουμε τώρα. Βάλε, δεν τα κοίτα. Αυτό είναι. Πάμε άλλη μία, άλλη μία. Θέλουμε να γυμνάσουμε. Έλα, σήκω, σήκω, σήκω. Πάμε. Τι έφερε? Μπράβο, Εσάλη. Φωτιά. Ναι, ναι, αυτός έχεις. Έλα! Πάμε! Πάμε! Μία! Μπράβο! Τελευταία! Μία! Μέση! Μπράβο! Τελευταία! Μία! Μπράβο! Άλλος ένας, ναι. Ατάραχος. Έχει πιστεί ότι δεν γίνεται τίποτα πλέον. Σκέφτεται να αλλάξει καριέρα. Μου κάνει κολοδάχτυλο εμένα. Ωραία, σήκω! Πάμε, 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 πάμε! Έφυγες! Σήκω! Πάμε! Ωραία! Δώστε! Σήκω, πάλι, τελευταία! Ωραία! Πάμε! Έτσι! Αλλάζουμε πλευρά, πάμε εκεί! Πάτα καλά! Ωραία! Αυτό Έλα Μιτσό. Δεν ταιριάζατε. Μαλάκα, άμα έσβηνα ό,τι σούτ έχεις κάνει. Εγώ τι έχω κάνει, δεν έχει φάει ούτε μία σου, Ποτέ. Εγώ φίλε, άμα δεν βρω, κοίτα, άμα δεν βρω κουτί,
Θα πάει out. Έξω από το γήπεδο δεν στέλνω ποτέ μπάλα. Δεν σε έπρεπε να. Α, έξω από το γήπεδο. Έξω από το γήπεδο ποτέ. Α, εντάξει. Κάτι είναι και αυτό. Καταρχήν, πολλοί σπάνε εδώ να βρω κουτί. Γι' αυτό και παίζω. Στην Άτλα Live τι είπαμε. Αλλά γιατί νομίζεις. Ο Βιτάλο δεν θα παίζω να λέγα. Αυτό είναι αλήθεια. Μπράβο ρε. Μπράβο. Μπράβο ρε Βαγγέλη. Σίγουρα. Έλα ρε Μιτσάρα. Μπράβο coach! Έλα Πόλο. Γι' αυτό σε θέλουμε μέσα. Άρα δουλειά τη σουκά. Δεν διώχνεις 7 παίκτες να παίξεις σύρμαλα. Είναι απλή. Τους τρως έναν και έτσι ξαφνικά παπ, ενώ έλεγες να κάτσεις στον πάγκο. Είσαι ο 12ος. Του πού είσαι, θα μπεις εσύ. Ποιος θα πάρεις. Μπράβο. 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 Πάρτε με από εδώ, σώστε με. Θέλω μια μπύρα. Θέλω το village. Θέλω το σπίτι μου. Θέλω να εξαφανιστώ. Θέλω να μην βλέπω άλλο. Θα μας δώσετε ένα χαμόγελο. Αχ, ναι, βεβαίως. Να σας παρουσιάσω. Έλα. Ορίστε. Τέλειο φαγητό. Τα λαχανικά του, τα μπιφτέκια του, που γίνεται τελευταίος διατράλου. ψωμάκι φρέσκο, το τυράκι, του μπαμπασό. Κοίτα παιδί. Δύο πώς κάνεις. Μια χαρά. Να πάω εντάξει. Επόμενος. Έτσι, σκάσε ένα χαμόγελο.
Έτοιμοι να πάτε. Περιμένετε λίγο να έρθω πάνω σου. Αλλιώς στο πιάτο. Μην λες τέτοια ρε. Καρέκλες. Καρέκλες. Πάνω απ' όλα ήθος. Ήθος σημαίνει δεν ανταποδίδω. Κίτρινη κάρτα για διαμαρτυρία θα σημαίνει 5 αγωνιστικές από μένα. Λοιπόν, πιο ωραίος. Τσαλαβούτας. Λοιπόν, ο πιο κακοντημένος. Ο πιο κακοντημένος. Να και ο δεύτερος. Μέσα κατσικυλιάνει. Αύριο το πρωί δεν θα κάνετε προπόνηση. Σας τη χαρίζω όμως. Πάτε στην Αθήνα, τρώτε, αυτό που μπορείτε να παίξετε ύπνο, 6 ώρα στο γήπεδο. Μπορούμε να περάσω σαλί. Λοιπόν, παραμείνεστε λίγο έτσι να βλέπω. Λοιπόν, μια χρόνια πολλά στο σαλί. Ευχαριστώ και εσύ. Ζήσεις Αλάκο και χρόνια πολλά. Να ζήσεις Χριστόφορε και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις τις νιώσεις στο φως. Και όλοι να λένε με ένα σοφός. Εντάξει, έτοιμος. Έτοιμος πάνε. Όλα μόνος σου Μίτσο. Όλα μόνος. Συνεχίζεις και είσαι βλάχος. Συνεχίζεις και είσαι βλάχος. Ασταμάτητος. Εγώ είμαι από πόλη της Αλβανίας. Εσύ πού είσαι, από ποιο χωρί της Ελλάδας? Μπορείς να με ευθύνεις πάνω από τότε. Αυτά σου είναι βλάχες. Να, ακόμα μια φορά. Πες το πόνοι για να σου πάρει. Καλά βλαχάρακες.